Γεια σας, αυτό είναι το νέο μας unboxing στο κανάλι, στο οποίο θα σας δείξουμε το μαντερίνι, το οποίο το έχουμε πάρει όπως πάντα από τον προμηθευτή μας στην Κινέζο, που έχει γίνει μέχρι και μανάβης. Πουλάει 1,5 ευρώ το κιλό. Εμφανιστικά είναι όπως όλα τα μανταρίνια πορτοκαλί και τώρα θα το δοκιμάσουμε. Λοιπόν, ας το ανοίξουμε. Α, ωραίο. Πολύ ζουμερό φαίνεται. Ωραία, ωραία. Ωραία. Τώρα θα το δοκιμάσουμε. Τώρα ας κάνουμε τη μεγάλη δοκιμή. Λοιπόν, για να δοκιμάσουμε τώρα αν είναι ωραίο ή ζουμερό. Πολύ γλυκό. Δεν θα φάω ένα. Φάει άλλο ένα. Πολύ νόστιμο. Ωραία. Πιστεύω πως αξίζουν τα λεπτά τους. Σε όποιον άρεσε το βίντεο αυτό, μπορεί να αφήσει ένα σχόλιο από κάτω, να κάνει ένα like και ένα subscribe και να έχετε και άλλα βίντεο unboxing και άλλα vlog. Αυτά ήταν για σήμερα, γεια σας παιδιά.